Hey! Λοιπόν, καταρχάς, έχω ένα πολύ καλό νέο για εμάς, για μένα. Όχι για σας, για μένα. Φτάσαμε 70 subs που λέτε παιδάκια. Και αυτό είναι ένα special βίντεο. Λοιπόν, νομίζω καταλαβαίνετε τι ακριβώς θα κάνουμε. Νομίζω είναι εύκολο, το έχετε δει τόσες φορές στο YouTube. Αυτό το είδος βίντεο εννοώ. Το κλασικό Frank Leon mini game, αλλά όμως ο φίλος έβαλε Dynamo για κάποιο λόγο. Anyway, αυτό. Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ για τα 70 subs. Γιατί με περιμένεις? Εδώ είμαι φίλε μου. Παίρνω πίτσα. Λίγο ακόμα θέλω να μου το κεράτο μου. Ωραία. Λοιπόν, έλα να το πέλα. Το πάρκαρα, ωραία λοιπόν. Δεν την άκουσα. Λοιπόν, γενικότερα το καταλάβετε το concept. Δεν έχει. Παίρνω πίτσα και πουλο. Παίζει να το ρίξει εδώ. Παίζει. Βγάζει νόημα. Όχι. Τέλος πάντων. Θέλω όταν φτάσουμε 100 subs, άμα φτάσουμε δηλαδή. Μισό να χαμηλώσω λίγο. Τέτοιο. Όταν φτάσουμε 100 subs να κάνω ένα έτσι πιο special video. Δεν ξέρω μαμά. Πιάνετε. Λοιπόν. Τώρα έχει και το κολοπόιζον γαμώτη. Anyway. Τέλος πάντων, γενικότερα είναι ωραίο έτσι το mini game. Anyway. Μισό λεπτό. Ώρα για round 2. Για πάμε. Λοιπόν. Όπα. Λοιπόν, έχω κάποια έτοιμα βίντεο που άμα ανεβάσω αυτό πρώτο, που λογικά θα το ανεβάσω γιατί 70 subs. Όπα, αστόχησα, φέλαρα. Ωραία. Ας πάμε εδώ. Λοιπόν, τι έλεγα. Κάτσε να θυμηθώ. Επειδή έχω διάφορα βίντεο ακόμα που δεν έχω ήχο, απλά να το ξέρετε αυτό, ότι θα ανεβούν κάποια βίντεο που δεν έχουν ήχο. Εντάξει. Εντάξει, μα υφεύουν. Όπα. Ξιστά το. Την πέρασα. Εδώ τώρα. Να δούμε τώρα. Όπα. Βλακία μου, κατά λάθος το έκανα. Έτσι να τη φάμε τώρα, περίμενε. Επειδή έκανα μαλάκι και βγήκα λίγο έξω. Nice, ωραίος. Μια χαρά. Τι έπαιρνα ούλθη. Επειδή έκανα μαλακή και βγήκα, κατάλαβες. Anyway. Πάμε πάλι. Τέλος πάντων. Σε λίγες μέρες ξεκινάνε και τα σχολεία. Πάντως, αυτή τη χρονιά, τη χρονιά που έρχεται δηλαδή, την έχω πάρει διαφορετικά. Anyway. Θα έρθει και βίντεο με το Duo Tournament. Γενικότερα έχω κάνει το Lex Tournament που έτυχα το πινάκι του Crow, παρόλο που δεν έχω Crow, δεν πειράζει. Και γενικότερα έχω πράγματα, θα τα δείτε στο μέλλον. Γιγε.
Και τώρα πάμε round 3. Let's go. Μου έρχεται τέλειωμα. Το κράτησα. Λοιπόν. Όπα ρε, με την πρώτη. Και εσύ με την πρώτη. Α, επειδή έχει βάλει το τέτοιο το περίεργο. Τι, όχι, καλά. Anyway. Ωραία. Κατάλαβα που θα τη ρίξει. Ωραίος με την πρώτη. Μπράβο, Φέδων. Το πάρκαρα. Πες μου ότι θα με ξαναβρει 2 στα 2 να παίξει το play. Όχι, δεν με βρήκες. Πήρα ούλτι, πήρες ούλτι. Λε. Έλα, ωραία. Τον μπάρκαρα. Τέλος πάντων, γενικότερα όλον αυτό το καιρό δεν ανέβασα βίντεο, φαινόταν δηλαδή. Με λίγα λόγια, έξανε τα παπά. Όχι ρε χάζε. Απλά βαριόμουν. Ξέρεις, βαριόμουν. Όπα. Nice. Πάμε εδώ, Φέδων. Ωραία. Δεν έχω πολλά να πω, γι' αυτό δεν μιλάω πολύ. Εν τω μεταξύ παίζει να είναι το πρώτο βίντεο που κάνω στην καρέκλα, γιατί όλα τα κάνω στο κρεβάτι. Γιατί βαριέμαι να πάρω τον κόλλο μου να πάω στο καρέκλα μου. Κατάλαβες, κόκκουλε. Ωραίος. Και ένα τελευταίο. I don't believe it. Τώρα αναγκαστικά επειδή το poison. Α, έχει και το κατάλαβα. Anyway. Nice γενικότερα. Round 4 ή 5. 4 νομίζω. Ναι, 4. Μπορεί. Ξέρω εγώ θα το δω στο μοντάζ. Λες και το κάνω. Τι παγά κάτω. Λοιπόν. Ωραία. Όπα ρε, ταυτόχρονα. Για να το πλέον. Έτσι μπορώ να μπερδεύω την άλλη. Εντάξει, με έφτασε. Μπράβο, φαίνεται αυτό θα δω. Κοίτα ρε, δώκειτα. Το κακό RNG γάμο, το κερατό μου γάμο. Ωραία. Λίγο ακόμα, ωραία. Ας κάτσω εδώ. Κάτσε να δω τώρα που θα τη ρίξει, εδώ θα τη ρίξει, έτσι. Ωραία, φοφόφων. Ένα ακόμα το προλαβαίνουμε. Σκατά. Αναγκαστικά μόνο εδώ πέρα. Α, όχι. Nice, μια χαρά. Και πάμε για το πέμπτο, λογικά, και το τελευταίο round. Και κλείνω το βίντεο. Και ξέρω δεν ήταν τίποτα ιδιαίτερο, αλλά
Καταρχάς, λίγα credits στο φίλο μου τον Crow, που γενικότερα παίζει μαζί μου τώρα και κάνουμε βίντεο, που θα κάνουμε και άλλα βίντεο στο μέλλον. Φέρε ούλτι Φέδων. Βάρα Φέδων. Μπράβο Φέδων, όπα Φέδων, όπα. Zoom. Nice, μια χαρά, ωραία. Αχ. Λοιπόν. Πάμε πάλι. Ω παλάκια, το προσγειώσαμε. Κοίτα ρε, πάλι στο παραλίγο είναι η μαλακία. Πετάμε, ναι, έτσι εδώ. Και ξέρω εγώ ότι ρίχνει την ούλτη και δεν με πετυχαίνει. Α, εντάξει. Δόκτα πόσο κοντά είναι η μαλακία. Αν το έχεις φάει αυτό. Θα με πετύχει τώρα που στείλε. Α, όχι. Nice. 69. Και αυτό ήτανε. Λοιπόν, να ξαναευχαριστήσω και εσάς και τον Crow που συμμετείχε στο βίντεο Crow και που με φτάσατε 70 subs. Στα 80 θα δείξω τι θα κάνω. Στα 90 κάτσε να φτάσουμε πρώτα και στα 100 έχω κάτι καλό στο νου. Πλάκα κάνω, δεν έχω τίποτα στο νου, αλλά θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Μην ξεχάσεις να κάνεις like σε όποιες άλλες μαλακίες που σου λένε όλοι οι YouTubers και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!